Πέσαμε 8 και 10 και πάμε σε κάτι το οποίο άπτεται της υγείας σας. Καλά το θέσα. Καλά το θέσα. Βέβαια, γιατί άμα έχεις 20 χρόνια υγεία, κάπου το οφείλεις, κάπου έχεις επενδύσει, κάπου έχεις επενδύσει 20 χρόνια. Να πω 20 χρόνια επειδή έχω προσωπική άποψη και των 20 ετών σχεδόν τουλάχιστον. Αν και μικρός. Αν και μικρός, η αλήθεια είναι ότι το γυμναστήριο Παλμός ακριβώς 20 χρόνια με πολύ μεγάλο πελατολόγιο, χιλιάδες χανιώτες και χανιώτισσες έχουν περάσει από το συγκεκριμένο γυμναστήριο και επειδή μιλάμε σε μια εποχή που οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις ταλανίζονται και όλος ο κόσμος κόβει από το να εξακολουθεί και να παραμένει 20 χρόνια στην πρωτοπορία και να κάνει αύριο, μάλιστα, πότε το κάνετε, Αντώνη? Την Παρασκευή. Τα 20 του γενέθλια. Είναι περιποιή τιμή, έτσι. Καλώς ήρθατε, τι κάνετε? Καλησπέρα. Λοιπόν, 20 χρόνια Παλμός και νομίζω, όπως το έθεσε και ο Μάνος, έχει περάσει ένας μεγάλος αριθμός χανιωτών. Πολύ μεγάλος, δεν ξέρω αν έχει κρατήσει αρχείο. Τι είναι αυτό που κράτησε, να ρωτήσω εγώ που δεν είμαι κοντά στα γυμναστήρια και εν πάση περιπτώσει έχω πιο πολλές απορίες από το Μάνο, να λύσουμε και στους τηλεθεατές μας παρακολουθούν. Τι είναι αυτό που κράτησε την επιχείρηση, η ιδέα, το ότι συνεχώς ανανεώνεστε, έχετε νέα είδη γυμναστικής μέσα, γιατί μπορεί να. Εγώ προσωπικά να μην έχω εμπειρία, αλλά η φήμη σας έχει προηγηθεί όλα αυτά τα χρόνια με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Να μας πείτε λοιπόν εσείς ως ιδιοκτήτης, μια που τώρα κλείνετε τα 20 χρόνια. Νομίζω ότι σημαντικό είναι να υπάρχει συνέπεια σε αυτό που κάνεις. Και εγώ και ο συνεταιρός μου είμαστε γυμναστές και έτσι το αγαπάμε αυτό που κάνουμε και νομίζω ότι είναι σημαντικό να αγαπάς αυτό που κάνεις και να το... Και μια ιδιαίτερη μνήμα για τους συνεταιρούς σας, παρακαλώ. Ναι. Και να το χαιρετήσουμε εκεί που σκληρά δουλεύει, αν και μεγάλο σε ηλικία πια. Μας βλέπουν τώρα στο γυμναστήριο, έχουν συντονιστεί, πιστεύω. Φαντάζομαι, ναι. Να δώσουμε το χαιρετισμό μας λοιπόν. Σε όλους τους αθλούνται τώρα, ρίχνουν υδρότα πάρα πολύ. Έτσι. Γιατί? Όχι, μια κασπιά διοκτάρια να πω, εντάξει, καταλαβαίνει αυτός, δεν είναι να και το πούμε. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι σημαντικό να προσπαθείς να παρακολουθείς την εξέλιξη, γιατί και στον χώρο της γυμναστικής τα πράγματα εξελίσσονται. Υπάρχουν πράγματα καινούργια που πρέπει να τα βάζουμε στα γυμναστήριά μας, αλλά και να προσπαθείς με ανθρώπους που έχουν σπουδάσει να κάνεις τη δουλειά σου και να δίνεις την καλύτερη υπηρεσία που μπορείς. Μπορώ να προσθέσω κάτι? Επειδή το γυμναστήριο είναι ένας τόπος κατά πολλούς αναψυχής, αλλά κατά βάση είναι ένα μεγάλο ή ησυχαστήριο ή εξομολογητήριο ή και τα δύο μαζί. Και ο χώρος εκτόνωσης, όλα μαζί μπορεί να είναι, έτσι. Το εξομολογητήριο που σου είπα, λίγα σου είπα. Εξομολογητήριο. Εξομολογητήριο, ναι. Είναι ένα μίνι ψυχιατρίο. Όντως ξέρει και μπορεί να μου πει και ιστορίες. Χώρος ψυχανάλυσης πρέπει. Πώς δίνεις τέτοια διάσταση πάντα στα πράγματα? Ψυχιατρίο. Άκου που σου λέω, θα σου το συλλεύεσαι στο ψυχιατρίο. Βρε, θα σου συλλεύεσαι και στο γυμναστήριο. Στο γυμναστήριο νοσηλεύεσαι. Μία ώρα που θα πας, μια μισή ώρα είναι νοσηλεία. Πίστεψε. Σίγουρα η γυμναστική εκτονώνει και βοηθάει. Αυτό είναι δεδομένο. Απλά το λένε τις γυμναστές. Εκείνο που είναι πάρα πολύ σημαντικό και το καταθέτω εγώ, γιατί ο Αντώνης ενδεχομένως δεν θέλει να το πει, είναι η προσωπική επαφή που είχαν τα παιδιά τους όλα αυτά τα χρόνια με τους πελάτες τους. Το γεγονός ότι μείναν ταιριαστοί δύο άνθρωποι που στα Χανιά οι συνεργασίες είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και μόνο στα Χανιά. Στα Χανιά, εγώ μπορώ να ξέρω για τα Χανιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Στην Κρήτη και στην Ελλάδα. Εντάξει, ενδεχομένως. Το συνεταιρίζεστε γενικότερα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είχαν ξεκάθαρους ρόλους από την αρχή και τα δύο παιδιά. Και από εκεί και πέρα η προσωπική τους επαφή και το γεγονός ότι ήταν επιστήμονες στην επιστήμη τους και δεν ήταν διάφοροι τεχάρπαστοι που κατά καιρούς έκαναν προσπάθειες, ήταν πολύ σημαντικό και εκτιμήθηκε από τον κόσμο. Σίγουρα. Τι έχει αλλάξει, Αντώνη, τώρα, άσχετη ερώτηση, σχετική όμως. Καταρχήν να πούμε την Παρασκευή τι ώρα και πού, πες το κιόλας. Λοιπόν, γιορτάζουμε τα 20 γενέθλια και σκεφτήκαμε φέτο ένα πάρτι που θα διοργανώσουμε να έχει και μια έτσι κοινωνική προέκταση και αλληλεγγύη προς ανθρώπους οι οποίοι έχουν βρεθεί σε δύσκολη θέση λόγω της κατάστασης που υπάρχει. Το πάρτι λοιπόν αυτό θα γίνει στο Νάμα, για τους παλιότερους στην Αριάδνη την παλιά, έτσι. Να πείτε και για τα έσοδα. Τα έσοδα θα διατεθούν στο Κοινωνικό Φαρμακείο Ιατρείο. Για αρκετούς που το ξέρουν είναι ένας χώρος όπου κάποιοι γιατροί εθελοντικά και όχι μόνο γιατροί και άλλοι άνθρωποι βοηθάνε σε ανθρώπους που δεν έχουν πρόσβαση στην υγεία να δίνουν πρωτοβάθμιες φροντίδες.
Και σκεφτήκαμε αυτό φέτο να βοηθήσουμε όσο μπορούμε κι εμείς σε αυτή την προσπάθεια. Είναι η επιτυχία. Το μυστικό της επιτυχίας λοιπόν είναι η καλή συνεργασία, εμείς αντιλαμβανόμαστε. Το ότι ανανεώνεστε συνέχεια και βάζετε νέους τρόπους εκγύμνασης, ίσως και αυτό να έπαιξε το ρόλο του. Συν και το τι εκπέμπει κάθε. Εντάξει, και η φροντίδα, αυτό που είπε ο Μάνος προηγουμένως, είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, να προσφέρει. Ο κάθε ένας που έρχεται στο γυμναστήριο, γιατί εντάξει, εμείς μπορεί να κάνουμε γυμναστική, κάποιοι να έχουν κάνει και να αισθάνονται ότι όλοι ξέρουν το θέμα, το πώς να γυμνάζονται, αλλά στην πραγματικότητα πολλοί κόσμος χρειάζεται φροντίδα. Η γυμναστική είναι για όλους, είναι από παιδιά έως μεγάλους ανθρώπους. Δηλαδή, ο πιο μεγάλος μας ασκούμενος είναι 75 χρονών. Έτσι. Και παρόλα αυτά έρχεται κάθε πρωί, κάνει τη γυμναστική του και αισθάνεται και πολύ καλά. Αλλά θέλει να είσαι κοντά του, να το φροντίζεις και πολλές φορές έτσι να τον ενθαρρύνεις. Δηλαδή, είναι και το ψυχολογικό κομμάτι που βοηθάει τον καθένα να κάνει την προσπάθειά του. Έχει αλλάξει η σύσταση του κόσμου τα τελευταία 20 χρόνια? Η διάθεση δεν ρωτάω δεδομένο, έτσι. Ναι. Σίγουρα σε κάθε χώρο μπορεί να είναι διαφορετικά τα πράγματα. Στο δικό μας γυμναστήριο, επειδή και με παιδικά τμήματα δουλεύουμε το καλοκαίρι περισσότερο, αλλά και με ενήλικες και μεγάλους ανθρώπους, έχουμε μια γκάμα ηλικιακή μεγάλη. Πιθανά να υπάρχουν άλλοι χώροι που αναφέρονται πιο πολύ στη νεολαία, άλλοι που είναι πιο εξειδικευμένοι. Εμείς προσπαθούμε να έχουμε έτσι μια ποικιλία προγραμμάτων και τα προγράμματά μας να αφορούν μεγάλη γκάμα ηλικιών. Κάποτε ήταν το aerobic, το step, ναι, το slide κτλ. Σήμερα τι είναι στη μόδα? Το aerobic ακόμα υπάρχει, απλώς το aerobic είναι το πιο δύσκολο από τα ομαδικά, γιατί απαιτεί εμπειρία για να βγαίνει έτσι ενέργεια και να γίνεται το πρόγραμμα ευχάριστο. Ένα άλλο είδος ουσιαστικά aerobic που έχει τελευταία εμφανιστεί είναι η ζούμπα, που έχει έτσι πιο πολλές επιρροές από το χορό, αλλά θέλει πολύ προσοχή και αυτό, γιατί έχουν μπει στο χώρο άτομα που δεν είναι γυμναστές, πήγαν κάνουν ένα σεμινάριο 2 μέρες και μετά. Αυτό είναι και λίγο επικίνδυνο κάποιες φορές. Hot yoga. Η γιόγκα υπάρχει κόσμος που ενδιαφέρεται, το πιλάτες. Γιατί είναι η μεταξέλιξη. Εντάξει, και στη γιόγκα πάλι υπάρχουν διάφορα παρακλάδια. Καλά, ο καθένας που κάνει και το δικό του, έτσι. Έτσι και πολλές φορές είναι και εμπορικά, δηλαδή μπορεί να μην διαφέρει και πάρα πολύ, να διαφέρει πιο πολύ στο όνομα, ας πούμε. Μάλιστα. Πιλάτες. Το πιλάτες είναι πολύ καλό πρόγραμμα. Υπάρχουν κάποιες άλλες προπονήσεις που είναι πιο αθλητικές, κυκλικές προπονήσεις, κάποιες προπονήσεις με μικρά βάρη, functional training που αφορά έτσι λειτουργική προπόνηση και βέβαια και τα πιο κλασικά, η άσκηση με αντιστάσεις. Δεν μου λες, έχει έρθει έστω κάποιος κόσμος που στις συζητήσεις που κάνετε σου λέει ότι κοίταξε να δεις, δεν την αντέχω πια και πρέπει να εκτονωθώ? Και ήρθα για αυτό το λόγο, για να εκτονώσω αυτό που έχω μέσα μου. Εντάξει, αυτό που είναι γνωστό, δηλαδή και από έρευνες πάρα πολλές έχει βγει, είναι ότι δηλαδή ακόμα η γυμναστική συστήνεται και σε άτομα που έχουν κατάθλιψη, έχουν κάποια ψυχολογικά θέματα. Σίγουρα σε εκτονώνει, σίγουρα σε βοηθάει να φύγει η αρνητική ενέργεια από μέσα σου. Νιώθεις ευεξία, δηλαδή όλοι θα το έχουμε αισθανθεί τελειώνοντας ένα πρόγραμμα γυμναστικής, μετά που θα κάνουμε το ντουζ μας, αισθανόμαστε ανανεωμένοι. Αυτό έχει να κάνει και με τις ορμόνες που εκρίνονται κατά τη διάρκεια της άσκησης και με το ότι αισθανόμαστε μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, ότι τα καταφέραμε. Έχει και αυτό το αίσθημα της εφορίας, γιατί όπως είπαμε, κρίνεται μια. Εφορία, να το διευκρινίσουμε το εφορία. Εντάξει, μην τρελαθούμε κιόλας. Εφορία, ναι, νομίζω ότι δεν χρειάζεται πολύ διευκρίνηση. Είναι αυτή η ουσία, λέει, που εκρίνεται στον εγκέφαλο και νιώθουμε αυτό το Πείτε το παρακαλώ. Ναι. Γι' αυτό κοντά στα γυμναστήρια είναι ένας χώρος εκτόνωσης, ένας χώρος αναζωογόνησης και δικαίως λοιπόν ο Παλμός έκλεισε τα 20 χρόνια και γι' αυτό γιορτάζεται και την Παρασκευή στις 9:30 στο NAMA Club. Τα έσοδα να επαναλάβουν ότι πάνε για το κοινωνικό ιατρείο φαρμακείο. Λοιπόν, καλή επιτυχία σε αυτή προσκαλούμε τη όλους τους φίλους μας, τα μέλη μας, να έρθουν να διασκεδάσουμε και να προσφέρουμε. Ωραία. Τώρα, αφού σας ευχαριστήσουμε, πάμε κατευθείαν στο επόμενο θέμα, γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια να πάμε σε άλλο διαφημιστικό πακέτο. Καλωσορίσω τον κύριο Δημήτρη